Όλοι χαιρετίζουν, να χαιρετήσω και εγώ εκ μέρους του Πανεπιστημίου, των υπαλλήλων και των διδασκόντων και των φοιτητών που είναι μαζί μας. Δεν ξέρω τι να σας πω, ένα σχόλιο μόνο σκέφτομαι να κάνω, το οποίο είναι το εξής. Πολλοί νιώθουμε λίγο με την πλάτη κολλημένη στον τοίχο, παρότι μαζευτήκαμε, γιατί με όρους πολιτικού ρεαλισμού δεν ξέρουμε ποια θα είναι η επόμενη μέρα. Γιατί ο κύριος Σαμαράς ενδεχομένως να περιμένει, εμείς δεν θέλουμε κανέναν και τι θα κάνουμε. Οπότε δεν ξέρω ποια είναι η απάντηση, αλλά νομίζω η παρουσία μας και το πολυπληθές του πράγματος είναι η μοναδική απάντηση, δηλαδή η συλλογικότητα είναι η μόνη απάντηση. Όσο μας αφορά θα πρέπει να επιστρέψουμε στο Πανεπιστήμιο, γιατί έχουμε μια κατάληψη που την έχουμε αφήσει εκεί και θα κάνουμε μια γενική συνέλευση που μάλλον θα αποφασίσουμε να σταματήσουμε τη δική μας και να συμμετέχουμε σε αυτήν εδώ, και δεν μπορώ να προδικάσω, αλλά φαντάζομαι ότι αυτή θα είναι η απόφαση.